Αλλά τι κάνουνε ρε, είναι ζωά. Γεια σας φίλοι μου, Moto.gr εδώ. Σε όλους μας έχει τύχει να είμαστε σταματημένοι στο φανάρι και κάποιος έξυπνος να περάσει όλη την ουρά για να βγει μπροστά. Πάμε να δούμε λοιπόν τι έγινε εδώ πέρα. 1, 2, 3, το έκαψε ο ένας, 4, 5, το έκαψε και ο δεύτερος, 6, 7. 7 έξυπνοι βρέθηκαν να περάσουν στο φανάρι να φύγουν πρώτοι. Λοιπόν, τσεκάρετε το όχημα εδώ στα αριστερά. Είναι στη λωρίδα, βγάζει αριστερό φλας, πηγαίνει στην αριστερή που είναι για να βγει από την οδό. Έχει ακόμα αναμένο το αριστερό φλας και ξαφνικά έρχεται προς τα πάνω μου μαλάκα, δεν νιώθει τον πάτο της και το μεταξύ έρχεται και ο άλλος προς τα αριστερά άμα δεις. Έχει πατήσει χειρό τη γραμμή εδώ πέρα. Αρχίδια τους. Κορνάρο εκεί αυτή πάει ρε του γρου. Ενοχλώ. Χαλαρά. Για να μπείτε λίγο στο κλίμα, πολλοί δρόμοι εδώ στην ευρύτερη περιοχή έχουν stop είτε ανηφόρες είτε κατηφόρες για να διευκολύνεται η κίνηση. Αλλά δεν έχουν όλες οι ανηφόρες και κατηφόρες, αλλά για κάποιο λόγο όλοι οι οδηγοί νομίζουν πως έχουν προτεραιότητα όταν ανεβαίνουν ή κατεβαίνουν. Το ίδιο έγινε και εδώ. Δεξιά. Και είναι λόγος που γίνεται πολλά τρακαρίσματα στην περιοχή, ακόμα και αστυνομικοί έχουν τρακάρει πολλές φορές. Είναι απίστευτο ρε, δεν ξέρουν τι σημαίνει προτεραιότητα από δεξιά, είναι απίστευτο. Πάνε, δεν βλέπουν αν έχει stop, δεν τους νοιάζει, απλά πάνε. Τι έχουμε εδώ. Βλέπω ρε φίλε πορτοκαλί, σταματάω, ξέρω γίνεται κόκκινο την ώρα πήγα να στρίψω και έρχεται ο μαλάκας και περνάει από δίπλα μου. Και σαν μην έφτανε αυτό, μετά από ένα δευτερόλεπτο πέρασε κι άλλος. Δεν ξέρω πόση ώρα έχει ανάψει, θα το δούμε στο βίντεο. Γι' αυτό είχαμε πει στο βίντεο με τα κόκκινα. Φοβάσαι να σταματήσει το πορτοκαλί, ειδικά με μηχανάκι θα περάσουν από πάνω σου. Έχουμε φτάσει στο σημείο να φοβάσαι να φρενάρεις σε πορτοκαλί φανάρι, γιατί πολύ απλά φοβάσαι ότι θα καρφωθεί κάποιος από πίσω σου. Αλλά τι κάνουνε ρε, είναι ζωά. Κοίτα εδώ τι έκανε αυτός ο φίλος. Σταμάτησε στη μέση του δρόμου χωρίς να βγάλει αλάρμ. Εννοείται ρε, τι να τον πειράξει, μαλάκα σταματάει έτσι για να μην χρειαστεί να κουβαλήσει τα πράγματα λίγο παραπέρα. Αυτό λίγο πιο πέρα να πήγαινε θα βρει να παρκάρει και δεν έχει ούτε έγκυο γυναίκα ούτε μωράκι. Απλά να μην κουβαλήσει ήθελε. Damn, it feels good to be a gangster. A real gangster ass nigga plays his cards right. Κοίτα εδώ ρε φίλε, είναι αυτό που λέγαμε και πριν. Κοίτα πώς στα αρχίδια του βγαίνει. Τα αρχίδια σου όλα ρε, τα αρχίδια. Ναι, βγαίνει, με βλέπει, αλλά αποφασίζει να βγει τελείως, δεν τον πειράζει. Άμα ήσουν αμάξι ξέρεις θα έβγαινε έτσι. Πιστεύω πως όχι. Άλλος ένα στα αρχίδια του. Ήμουν στο φανάρι και ακούω το φρενάρισμα και λέω τι έγινε εδώ ρε μαλάκι. Δεν πάει να μην το χωράει φίλε, θα κάνει την αναστροφή του. Θα κάνει δυο στενά κύκλο ρε φίλε για να ξαναβγεί στην μπούτσα του, Έλληνας είναι. Θα γυρίσει επί τόπου. Έτσι πρέπει. Άλλος ένας ταχυδιστής, στο μπλε φορτηγάκι, δεν ξέρω κι εγώ πόσους τόνους. Αποφασίζει να βγει τέρμα αριστερά επειδή γουστάρει, επειδή θέλει να κάνει το οτιδήποτε. Να αλλάξουμε εμείς δύο μηχανάκια λωρίδα για να βγει αυτός. Καταπληκτικό. Τίμιος εδώ ο φίλος με το Citroën τέρμα αριστερά διευκολύνει την κίνηση αν το κάνει και αυτό. Ναι, δεν ξέρω αν το έκανε επίτηδες κατά λάθος ρε φίλε, εκείνη τη στιγμή πάντως κόψαν λίγο, πάω και εγώ να χωθώ και βλέπω τον τυπάκο εδώ με το άσπρο, όλο και πιο αριστερά ρε, στη λωρίδα μου μπήκε, δεν τον ένοιασε. Μέσα όλος, από πάνω σου θα παίρνει και θα το καταλάβαινε. Θα με σκότωνε μαλάκα, άσε, δεν μπλέκεις. Λοιπόν, εδώ μπαίνω στο Κηφισό. Εντάξει, είναι σύνηθες να δεις κάποιον στο κινητό του, στο Instagram κτλ. Αλλά εδώ έγινε κάτι κοσμοϊστορικό. Τι μπορεί να έκανε αυτός ο τύπος? Τι έκανε? Περίμενε τώρα θα το δεις. Όπο, αρε, τι κάνει ο τρελός? Μαλάκα διάβαζε στοίχημα της δουλειάς του χαρτιά, δεν ξέρω τι έκανε. Διάβαζε στο τιμόνι σε ταχείας κυκλοφορίας δρόμο. Κάπως πρέπει να ζήσει η οικογένεια.